Πάμε, δημοσιογραφικό σχόλιο. Θα μιλήσουμε με τον συνάδελφο δημοσιογράφο Στέφανο Ντόβα. Στέφανε, καλησπέρα. Καλησπέρα, Βλάση. Καλησπέρα. Λοιπόν, Στέφανε, είχαμε ένα απαράδεκτο συμβάν. Είχαμε με τον άγριο ξυλοδαρμό γιατρού στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Το πρόβλημα είναι ότι εκεί, στα ΤΕΠ, οι γιατροί δρούν κάτω από φόβο τέτοιων περιστατικών. Και δεν μπορεί να συνεχίζεται αυτό. Στέφανε. Δυστυχώς, Βλάση, πρώτη φορά που στο νοσοκομείο γίνονται τέτοιου είδους προβλήματα, αλλά εκεί που θα πρέπει να πούμε είναι ότι υπάρχουν ορισμένοι χώροι όπως η ψυχιατρική κλινική, όπου έρχονται άνθρωποι κάτω είτε από την επίδραση ουσιών ή αλκοόλ ή κάτω ακόμα για την επίδραση ψυχολογικών τους παθήσεων, οι οποίοι δεν μπορούν να ελεγχθούν εύκολα, με αποτέλεσμα τα σπασμένα σε εισαγωγικά να τα πληρώνουν πολλές φορές το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Έτσι λοιπόν νομίζουμε ότι θα πρέπει να ληφθούν τα απαραίτητα εκείνα μέτρα, ώστε αφετός να προστατεύεται ο ίδιος ο ασθενής πρώτα και στη συνέχεια βεβαίως προστατεύεται το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, να μην παρατηρούνται τέτοιου είδους φαινόμενα, δηλαδή να σπάει τα τζάμια ο άλλος, να χτυπάει τους γιατρούς και μετά να τους κυνηγάει και από πάνω. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Και να το τιμωρήσει τώρα το δικαστήριο. Δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα αυτό. Όπως είπες αρχικά, πρέπει να υπάρξει πλαίσιο να προστατεύεται και ο ίδιος ο ασθενής εκεί από τέτοιες πράξεις. Νομίζω ότι στο νοσοκομείο υπάρχει ιδιωτική φύλαξη, η οποία θα πρέπει σε ορισμένους χώρους όμως να είναι εξειδικευμένοι άνθρωποι, οι οποίοι πραγματικά να μπορούν να αντιδράσουν, όχι απλά να προβαίνουν σε συστάσεις, αλλά να μπορούν να αντιδράσουν. Μάλιστα. Γιατί τώρα αν είναι άνθρωποι που δεν έχουν τις γνώσεις και τα προσόντα εκείνα... Θα κάτσουν στη γωνιά. Μάλιστα. Δεν θα υπάρχει αποτέλεσμα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε πώς εξελίσσεται η κεντρική πολιτική επικαιρότητα, η οποία τις τελευταίες ώρες έχει ακόμη μια δυσάρεστη είδηση. Είναι η ανακοίνωση της Ντόρας Μπακογιάννη ότι διεγνώστη με καρκίνο, με πολλαπλό μυέλωμα. Δυνατά μπαίνει και η Ντόρα Μπακογιάννη μετά τη Φόφη γεννηματά. Έχουμε και από την Ντόρα Μπακογιάννη ανακοίνωση καρκίνου. Επίσης με αξιοπρέπεια, επίσης με δύναμη, ελπίζω να βγω πιο δυνατή, δηλώνει η κυρία Μπακογιάννη. Ο καρκίνος παλεύεται και νικέται, δηλώνει σωστά η κυρία Μπακογιάννη. Να πω δημόσια ότι είναι από τις πολιτικούς που εκτιμώ η Ντόρα Μπακογιάννη στην δημοσιογραφική πορεία. Είναι μια πολιτικός που προσωπικά διαφωνώ, συμφωνώ, δεν έχει να κάνει, ως τεχνική ανάλυση, ως τεχνικό σχόλιο το λέω, είναι τις πολιτικούς που εκτιμώ ιδιαίτερα. Είναι γεγονός, Βλάση, ότι οι πολιτικοί, ιδιαίτερα οι γυναίκες, σε τέτοιου είδους ζητήματα δίνουν μαθήματα προς την κοινωνία με το αξιοπρέπειας. Με την σύνδραση που έχουν στην αντιμετώπιση της ίδιας τους, της υγείας και της ζωής τους. Και αυτό είναι σημαντικό και για γυναίκες και για τους άντρες βεβαίως. Γιατί όπως και η Φόφη Γεννηματά, έτσι και η Ντόρα Μπακογιάννη αντέδρασαν με τέτοιον τρόπο που εμπνέουν μια δυναμική, εμπνέουν μια σιγουριά, μια μαχητικότητα αν θέλεις, απέναντι σε μια ασθένεια που μέχρι πριν λίγα χρόνια δεν τολμούσε κανείς ούτε το όνομά της να αναφέρει. Και προβαίνουν οι ίδιοι στην ανακοίνωση της ασθένειάς τους και στους τρόπους θα την αντιμετωπίσουν. Βεβαίως η επιστήμη έχει προχωρήσει, έχει φτάσει στο σημείο να μπορεί να αντιμετωπίσει αυτή την ασθένεια και σε πολλές περιπτώσεις με τη βοήθεια της επιστήμης και την ψυχική ρόμη των ασθενών και τη φυσική αντοχή τους να βγαίνουν νικητές. Ο καρκίνος παλεύεται και νικέται, να επαναλάβω αυτό που είπε η Ντόρα Μπακογιάννη. Αυτό είναι το μήνυμα της Ντόρας Μπακογιάννη, που είναι μια αξιόλογη πολιτικός που έχει χαράξει τη δική της ιστορία τα πράγματα της χώρας μας. Γι' αυτό ο καθένας μπορεί να βγάλει τα δικά του τα συμπεράσματα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά σήμερα όμως και με την ανακοίνωση που έδωσε αυτή χθες στη δημοσιότητα, δείχνει την ψυχική δύναμη και την
Έτσι, και με δηλώσεις που έκανε. Μάλιστα. Έτσι είναι, έτσι είναι. Στέφανε, να ευχηθούμε και σε αυτή και στη Φόφη γεννηματά από προχτές, να ευχηθούμε να νικήσουν τον καρκίνο. Να μην συνεχίσει να απουσιάζει. Μάλιστα. Πάμε να δούμε πώς εξελίσσεται η πανδημία. 3.164 είναι τα νέα κρούσματα σε ολόκληρη τη χώρα. 347 είναι οι διασωληνωμένοι συμπολίτες. 43 συμπολίτες έχασαν την μάχη με τον κορονοϊό το προηγούμενο 24ωρο. Τι συμβαίνει, πολύ πάρα πολύ θάνατοι, το λέμε, το ξαναλέμε, χρειάζονται απαντήσεις εδώ για τους πολλούς θανάτους. Έχουμε πολλούς αναλογικά θανάτους, αναλογικά με τον πληθυσμό. Η χώρα, η Ελλάδα έχει πολλούς θανάτους, είναι στη δεύτερη, τρίτη θέση σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, σε όλη την Ευρώπη. Είναι πρόβλημα τεράστιο αυτό εδώ στην Ήπειρο. 53 είναι τα νέα κρούσματα, 43 από αυτά στα Γιάννα. Και μην ξεχνάμε, είναι Δευτέρα σήμερα. Στην Άρτα 7, στη Θεσπρωτεία 1, στην Πρέβεζα 2, 53 σε όλη την Ήπειρο. Πολλά είναι τα κρούσματα και στα Γιάννενα. Ευτυχώς εδώ δεν πιέζεται το σύστημα, το δημόσιο σύστημα υγείας. Ευτυχώς προς το παρόν δεν πιέζεται. Αυτό λόγω του ότι πολλά κρούσματα είναι σε νέα παιδιά, τα οποία ευτυχώς με πολύ μικρή πιθανότητα χρειάζονται νοσηλεία. Υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει κίνδυνος και για τα παιδιά βέβαια και για τα νέα παιδιά. Αλλά τι να πει κανείς, έχουμε πολλούς θανάτους. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Πολλούς θανάτους, πάνω από 15.000 θάνατοι από κορονοϊό. Δεν δικαιολογούνται. Βλάση, παρακολουθώ το τελευταίο διάστημα τους θανάτους στη γειτονική μας Ιταλία, στη Γερμανία και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Είναι ίσοι και λιγότεροι με τους θανάτους στην Ελλάδα καθημερινά, που σημαίνει ότι σε σχέση με τον πληθυσμό η Ελλάδα έχει πάρα πολλούς θανάτους. Δεν δικαιολογείται. Εκείνοι έχουν περισσότερα κρούσματα, περισσότερες χιλιάδες κρούσματων, αλλά πολύ λιγότερους θανάτους. Τι συμβαίνει λοιπόν και εκείνοι έχουν λιγότερους θανάτους σε σχέση με τα κρούσματα και εμείς έχουμε με πολύ λιγότερα κρούσματα περισσότερους θανάτους? Είναι ένας προβληματισμός. Όσο για τα άλλα ζητήματα, δεν έχουμε απαντήσεις. Δεν έχουμε απαντήσεις σε αυτό, Στέφανο. Και χρειαζόμαστε απαντήσεις. Δεν έχουμε απαντήσεις. Είναι ένα ερώτημα ρητορικό το οποίο μπαίνει. Ρητορικό είναι καθαρό το ερώτημα, αλλά δεν έχουμε απαντήσεις. Μην το κάνουμε έτσι. Ναι, μην καταντήσει ρητορικό. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πάμε. Στέφανε. Το θέμα είναι ως εξής τώρα. Δεν υπάρχει ο απαραίτητος αριθμός των εμβολιασμένων. Βλέπουμε ηλικιωμένους ανθρώπους να μην έχουν εμβολιαστεί ακόμη. Δεν έχει φτάσει στο πλαφόν του 70% και του 80% των εμβολιασμένων η χώρα. Με αποτέλεσμα το πρόβλημα να είναι μεγάλο. Διότι έχουμε αφενός με τα μικρά παιδιά τα οποία είναι εμβολίαστα, γιατί ως τώρα δεν έχει εγγυηθεί να εμβολιαστούν. Και τα παιδιά είναι χωρίς φυσικά. Ας εμβολιαστούν οι ηλικιωμένοι πρώτα όμως, Στέφανε. Δεν είναι δυνατόν ένας στους τέσσερις ηλικιωμένους να είναι ανεμβολίαστος. Δεν υπάρχει αιτιολογία πραγματική, λογική. Ανθρώπους στον υγειονομικό χώρο να μην εμβολιάζονται. Δηλαδή, δεν μπορεί κανένας να τους επιβάλλει να εμβολιαστούν, αλλά το θέμα είναι όμως δεν μπορείς όταν είσαι ανεμβολίαστος να διαχειρίζεσαι κάποιους ανθρώπους. Μάλιστα, τα έχουμε πει, τα έχουμε ξαναπεί, τα έχουμε εξαντλήσει όλα. Μάλιστα. Το θέμα των εργαζομένων, ναι. Ο πελάτης σε κλειστούς χώρους εστίασης και διασκέδασης θα πρέπει να μπαίνει εμβολιασμένος, ο δε εργαζόμενος αρκεί να κάνει τεστ. Ή αυτός ή οποιοςδήποτε. Ναι, αλλά ο ίδιος όμως, ο εργαζόμενος αυτός, όταν πάει ως πελάτης σε άλλο κατάστημα, πώς πάει? Είναι να πάρουμε απαντήσεις για τους θανάτους, θέλω εγώ. Να πάρουμε απαντήσεις από την κυβέρνηση, από το Υπουργείο, από τους επιστήμονες, να πάρουμε απαντήσεις γιατί τόσοι πολλοί θάνατοι στη χώρα. Το θέμα του αριθμού των θανάτων σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες είναι μείζον ζήτημα, Βλάση. Θα πρέπει να υπάρξει μια απάντηση και από τους επιστήμονες γιατί στην Ιταλία με 15.000 κρούσματα να έχουμε 32-35 θανάτους και στην Ελλάδα να έχουμε με 2.000 κρούσματα να έχουμε 40-45 θανάτους. Μάλιστα, μάλιστα. Μάλιστα, Στέφανε, ας βάλουμε μια τελεία σε αυτή τη συζήτηση απόψε και πάμε να δούμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα στο Κινάλ, όπου εδώ φαίνεται να εξελίσσονται τα πράγματα σε μια πολιτική, θα είμαι λίγο σκληρό, σε μια πολιτική κωμωδία. Καθώς μετά την λογικότατη απόσυρση της κυρίας Φόφης γεννηματά, λόγω του προβλήματός της, την αξιοπρεπέστατη στάση της γεννηματά,
παρουσιάστηκαν άλλες υποψηφιότητες και τώρα, όπως όλα δείχνουν, την Τετάρτη πιθανότατα θα ανακοινώσει ο Γιώργος Παπανδρέου υποψηφιότητα για το κίνημα αλλαγής. Ήδη οι πληροφορίες λένε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου μαζεύει υπογραφές. Ο Γιώργος Παπανδρέου εξελίσσει την διαδικασία σε μια πολιτική διακομόδηση και ευτελίζοντας, σύμφωνα με την προσωπική μου άποψη, και την ίδια την πολιτική του προσωπικότητα. Ένας πρώην πρωθυπουργός. Και καταστρέφοντας βέβαια, και τη δυναμική και την πυροπτική του κινήματος αλλαγής. Σε μεγάλο βαθμό. Θέλω να ακούσω τη δική σου άποψη. Βλάση, είναι γεγονός ότι το θέμα στο Κινάλ έτσι όπως εξελίχθηκε, ενώ όλοι περιμέναμε μετά πραγματικά την πάρα πολύ σωστή απόφαση απόσυρσης της υποψηφιότητας της κυρίας Γεννηματά, της οποίας ευχόμαστε περαστικά, ολόψυχα. Μαζί σου. Τώρα υπήρχαν οι υποψήφοι, την επόμενη μέρα εμφανιστήκαν άλλοι τρεις υποψήφοι και έρχεται τώρα ο κύριος Παπανδρέου, δεν ξέρω από πού και από ποιου σωθούμενος, να αναζητά... Το είναι σωστά, ναι Στέφανε. Καφές, προκειμένου να είναι ένας πρώην πρωθυπουργός που έκανε αυτά που έκανε όσο ήταν πρωθυπουργός και είναι στην ηλικία που πρέπει να είναι, να ζητά ξανά να ξαναμετέχει στο παιχνίδι της κούρσας της διαδοχής της δικής του. Ποια κούρσα διαδοχής, δηλαδή, να κάνει το Κινάλ. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Κανένας βέβαια δημοκρατία έχουμε, δεν το απαγορεύει να είναι υπουργός για όνομα του Θεού, αλλά όμως αυτό θέλει ότι δεν θα πρέπει να ακολουθούνται και εκείνες τις διαδικασίες που έρχονται πραγματικά σε ευθεία θέση και με τον χώρο του Κινάλ και τους ανθρώπους του και με τους Πασόκ. Πήρε το Πασόκ, Στέφανε, να το πω απλά, να το καταλάβουμε όλοι. Πήρε το Πασόκ από το 40% και το πήγε στο 6-7%. Τώρα πρέπει να το διαλύσει εντελώς, να το πάει στο 2-3%. Ποιος σωθεί σε αυτή την απόφαση, το είπε ορθά. Και εγώ αναρωτιέμαι ποιος μπρόχνει σε αυτή την απόφαση τον Γιώργο Παπανδρέου. Και αρχίζει να μαζεύει υπογραφές. Κάποιου, για μένα κάτι συμβαίνει, κάποιοι πτωνοθούν προς αυτή την κατεύθυνση με αποτέλεσμα ο ίδιος να μην οδηγείται, διότι φαντάζεστε τι θα γίνει στις εκλογές εάν δεν πάρει ψήφους ο κύριος Παπανδρέου. Ο οποίος Παπανδρέου έφυγε από το Πασόκ, έκανε το κηδισό, επέστρεψε στο Κινάλ. Και τώρα θέλει να είναι ξανά αυτού του σχήματος, του νέου σχήματος, ένας πρώην πρωθυπουργός. Έχει διατελέσει πρώην πρωθυπουργός, έχει ένα μέγεθος, έχει ένα κύρος ως πρώην πρωθυπουργός. Ξανά υποψήφιος για το Κινάλ του 6-7% για να το πάει πού. Εγώ θα πω κάτι. Ας περιμένουμε μέχρι την τελευταία λίγη. Ας περιμένουμε, είναι αλήθεια αυτό. Πιθανότατα να μην είναι υποψήφιος. Μαζεύει υπογραφές, λένε οι πληροφορίες. Θα δούμε. Ίσως να μην είναι ίσως και κάποιοι άλλοι. Να ξεκαθαρίσουν δηλαδή τα πράγματα, να μείνουν αυτοί που είναι, να μείνουν υποψήφοι, ούτως ώστε στο Κινάλ να πάρθει η απόφαση αν θα συνεχίσει ως Κινάλ, αν θα μετατραπεί ξανά σε Πασόκ. Ή αν θα διαλυθεί προς τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ. Στέφανε. Εάν όμως, γιατί η ευθύνη που βαρύνει όσους εμπλέκονται στην παρούσα φάση αυτής της διαδικασίας είναι τεράστια, γιατί εκεί θα οδηγήσει. Ή θα οδηγηθεί σε διάλυση ενός χώρου που δεν έχουν το δικαίωμα να τον διαλύσουν ως έναν από τους πόλους εξουσίας αυτού του τόπου, κυβέρνηση την ΠΑΣΟΚ, δεν θα πρέπει να οδηγήσουν αυτόν τον χώρο σε διάλυση, αλλά θα πρέπει να φροντίσουν με κάθε τρόπο, αποβάλλοντας ακόμα ή παραμερίζοντας τις προσωπικές επιθυμίες και τους απόλυτους τους και να βοηθήσουν, δηλαδή αντί το εγώ το εμείς, ώστε όλοι μαζί να αποφασίσουν και να βρεθεί ο τρόπος εκείνος και ο ηγέτης εκείνος που πραγματικά θα πάει στο Κινάλ από το... Μα πάει μπροστά, να πάει μπροστά. Αυτός ο χώρος, έχεις δίκιο. Υπάρχει κόσμος που ανησυχεί.
Μάλιστα. Γι' αυτόν τον χώρο, όσο και αν φαίνεται, έχουν μείνει λίγοι, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που ανησυχούν. Εγώ έχω, κλείνοντας αυτή τη συζήτηση, να κάνω μία μόνο πρόταση. Να είναι υποψήφιος για την Προεδρία του Κινήματος Αλλαγής και ο Κώστας Σιμίτης. Εδώ που φτάσαμε. Μετά, βέβαια, έτσι όπως το βάλεις, μετά τον κύριο Παπανδρέου. Τι να πει κανείς. Στέφανε, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, κυρίες και κύριοι, μετά τα κυβερνητικά μέτρα.